Λοιπόν, κύριε Μαρτίνη, μιας και αρχίσαμε με το Twitter, να συνεχίσουμε λίγο ακόμα. Με το? Με το Twitter προηγουμένως και τις αναρτήσεις που συζητούσαμε εδώ, να συνεχίσουμε για λίγο ακόμα, γιατί υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα. Ξέρετε, μην ρωτάτε εδώ... πολύ, γιατί με τα καινούργια σχήματα είμαι ζώων. Θα σας βοηθήσουμε, μη σας νοιάζει. Θα σας βοηθήσουμε, παρακαλώ. Δεν ξέρω την χρονολογία, κύριε. Κύριε Μαρτίνη, μόλις πριν λίγο. 76 χρονών είμαι, δεν ξέρω. Τι να κάνω. Κύριε Πρόεδρε, μπορώ να μιλήσω? Ναι, ναι, μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Τι να κάνω. Λοιπόν. Ο θείος σας αυτό ξέρει. Ο σημερινός πρόεδρος του κοινοφιλού ιδρύματος Ερίκος Ντινάνο, κύριος Φαραντάτος, πράγματι τοποθετήθηκε επί των ημερών της προηγούμενης κυβέρνησης. Παραμένει όμως επί 2,5 χρόνια στο πόστο του και μπορούμε να συμπεράνουμε ότι είτε συνεργάζεται, έτσι, είτε ο γραμματέας, είτε συνεργάζεται... Έτσι. Με συγχωρείτε, δεν άκουσα το όνομα. Ο κύριος γραμματέας του κοινοφιλού ιδρύματος Ερίκος Ντινάνο, κύριος Φαραντάτος. Φαραντάτος. Λοιπόν, επί 2,5 χρόνια επί των ημερών της σημερινής κυβέρνησης παραμένει στο πόστο του. Γινόμαστε λοιπόν μάρτυρες κάποιων στοιχείων που έρχονται σήμερα στην Επιτροπή, συγκεκριμένες λίστες, τις οποίες συντάξει ο κύριος Φαραντάτος και τις πιστώνει σε εσάς, που ευθέως προηγουμένως είπατε ότι δεν τα αναγνωρίζω. Άρα, κύριε Πρόεδρε, μια παρένθεση εδώ, δεν χρειάζεται να πάνε καν στην Επιτροπή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων, διότι στοιχεία που πιστώνονται στο μάρτυρα τα καταρρύπτει. Τι λέτε ένα τώρα, κρατούμενο, δηλαδή. Τι λέτε ένα τώρα. Κρατούμενο είναι αυτό. Όμως εδώ... Μη βιάζεστε, κύριε Πρόεδρε. Γερωτώ, τι λέτε όμως τώρα. Εδώ βρισκόμαστε μπροστά σε ένα άλλο φαινόμενο, επιτρέψτε μου, λειτουργίας κάποιων εξωθεσμικών διαδικασιών από μέλη της κυβέρνησης, διότι ο κύριος Παύλος Πολάκης, αναπληρωτής υπουργός Υγείας, προαναγγέλει με ανάρτησή του στον προσωπικό του λογαριασμό στις 3:39, κύριε Μαρτίνη, της Παρασκευής, λέει ακριβώς τα εξής. Ξέρεις τι είναι να περιμένεις το Eurogroup για να ρίξει το Σόιμπλε, ο Σόιμπλε τον Τσίπρα και να σου έρχεται Eurogroup στο δόξα πατρί, θρήνος. Και πού να δεις το τρίτο επεισόδιο του Μαρτίνι Πάρτι τη βδομάδα που έρχεται. Ο Δυρμός και Μαύρη Τραμουντάνα. Σας ερωτώ ευθέως, κύριε Μαρτίνη, μιλάτε με τη σημερινή ηγεσία του Υπουργείου Υγείας? Όχι, δεν είναι. Κατά συνέπεια, κύριε Πρόεδρε, εδώ προκύπτει ότι ο κύριος Υπουργός Υγείας είχε γνώσει ότι σήμερα θα έρθουν στην Επιτροπή κάποια στοιχεία τα οποία συντάσσει ο γραμματέας του κοινοφιλού ιδρύματος Ερίκος Ντινάνο. Διότι δεν προέκυψε. Ότι έχει διάβολο επικοινωνίας. Γιατί με διακόπτετε, κύριε Πρόεδρε? Γιατί με θα καταλάβετε, είναι σαφέ. Εμένα απευθύνεστε. Κύριε Μπουκόρα, σε μένα απευθύνεστε. Και σας ρωτάω, υπονοείτε ότι έχει ο Υπουργός σχέση με τον Φαραντάτο? Αν αποδείξετε ότι διορίζεται από την κυβέρνηση, κύριε Πρόεδρε, ο γραμματέας του Ερίκος Ντινάνο. Ένα ερώτημα. Γιατί το καταστατικό του Ερίκος Ντινάνο? Θέτω ένα σαφέστατο ερώτημα και προς την Επιτροπή και προς τον μάρτυρα. Εδώ διοχετεύει κάποιο. Εδώ εξετάζεται ο μάρτυρας. Γιατί με διακόπτετε συνεχώς? Συγγνώμη, αφού με ρωτάτε εμένα. Εμένα ρωτάτε. Δεν σας ρωτάω πλέον, μάρτυρα, κύριε. Κάνω ερώτημα στο μάρτυρα. Παρακαλώ, το ερώτημά σας. Εδώ διοχετεύει κάποια στοιχεία ο γραμματέας του Ερίκος Ντινάν προς την Επιτροπή, τα οποία καταρρύπτει και απορρίπτει ο κύριος Μαρτίνης. Και τα ίδια στοιχεία, έτσι, έχει προαναγγείλει ο Υπουργός Υγείας από την Παρασκευή το μεσημέρι. Πώς το σχολιάζετε αυτό, κύριε Μαρτίνη? Να σας πω κάτι. Δεν είμαι σχολιαστής και ούτε είπα ότι τα απορρίπτω, ούτε τα εγκρίνω. Πολύ σαφής. Είπα πράγματα που δεν ζήτησα εγώ και δεν έχουν την υπογραφή. Είναι σαφέστατο αυτό που λέτε. Ανθρώπου που για μένα νομίμως βρίσκεται στον Ντινάν ή στον Ερυθρό Σταυρό και ειδωτές διοικήσεις. Κύριε... Για μένα είναι παράδειγμα. Ωραία, κύριε Μαρτίνη. Δεν το αναγνωρίζω. Αυτό είπα. Είστε σαφέστατος ως προς την αξιοπιστία των στοιχείων. Γιατί πιστεύετε ότι ο κύριος Φαραντάτος παραμένει 2,5 χρόνια επί των ημερών της κυβέρνησης Ριζανέλ στη γραμματεία του Ερίκου Ντινάν? Να ρωτήσετε τον κύριο Καλυμμενάκη. Είναι υπουργός υγείας, είναι... Όχι, είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ερυθρού Σταυρού.
Όπως παρενέβαινε και επί των προηγούμενων κυβερνήσεων. Προκαλεί αναταράξεις. Προκαλεί αναταράξεις η ερώτηση. Λοιπόν, κύριε συνάδελφε, για προχωρήστε. Προχωρήστε. Εντάξει, ο καθένας... Και γιατί διορίζονται, κύριε... Και γιατί διορίζονται. Με συγκεκριμένο αντικείμενο. Λοιπόν, κύριε Μαρτίνη, να πάμε τώρα στο θέμα, αφού ξεπεράσαμε τα διαδικαστικά. Είπατε ότι όλα ήταν μεθοδευμένα να πάμε σε έναν πληστηριασμό, να περάσει στον ιδιωτικό τομέα ο Ερίκος Ντινάν. Εδώ σε ιδιωτικά συμφέροντα. Σε ιδιωτικά συμφέροντα. Μιλήσατε για ιατρικούς ομίλους βεβαίως, άσχετα αν κατέληξε σε τράπεζα μετά που δεν είχε σχέση με την παροχή υπηρεσιών υγείας με κανένα τρόπο μέχρι τότε. Αυτό το αφήνουμε στην άκρη και πάμε... Το στόμα ανοιχτό. Δεν είναι αυτό το ερώτημά μου, κύριε Μαρτίνη. Το ερώτημά μου είναι ότι απαντώντας προηγουμένως σε ερώτηση του κυρίου Βλάχου, είπατε ότι πράγματι μισθοδοτούσα την υπεύθυνη λογιστηρίου με μηνιαίο μισθό 14.000 ευρώ, γιατί έτσι λειτουργούσε ο ανταγωνισμός. Σας παραπέμπω στα πρακτικά. Τελικώς ήταν ένα νοσοκομείο που λειτουργούσε όπως λειτουργούν τα δημόσια νοσοκομεία, γιατί ξέρουμε ότι οι μισθοί στο ΕΣΥ ή στο πλαίσιο του ΕΣΥ είναι συγκεκριμένο και, είναι συγκεκριμένοι και ορίζονται με νόμο. Εσείς λοιπόν που θεωρούσατε ορθό να δίδετε 14.000 μισθό σε μια υπεύθυνη λογιστηρίου, υπό ποιο καθεστώς λειτουργούσατε? Λειτουργούσατε με το καθεστώς ενός νοσοκομείου που λειτουργεί στο ευρύτερο πλαίσιο του δημοσίου τομέα ή με καθαρά ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια? Λοιπόν, αυτός ο μισθός αναφέρεται στην κυρία Καΐρη προφανώς. Εσείς το λέτε, εμείς δεν είπαμε όνομα. Ναι. Νομίζω τον πήρε όταν έγινε Γενική Διευθύντρια μετά την αποχώρηση του Κάμπη. Ξέρετε ποιος ήταν ο μισθός του Πρωθυπουργού το 2000, κύριε Μαρτίνη? 7.000 ευρώ. Του κυρίου Αράπογλου, ξέρετε πώς ήταν? Δεν το ξέρω τον κύριο, αλλά κύριε Μαρτίνη, σας παρακαλώ απαντήστε στα ερωτήματα. Πώς εξηγείται ένας τέτοιος λεόντιος μισθός, μια τέτοια γιγαντιαία μισθοδοσία? Για να δούμε και πώς φτάσαμε, για να πάω στο επόμενο ερώτημά μου. Επειδή λείπατε. Παρακολουθώ, κύριε Μαρτίνη, υπάρχει κλειστό κύκλωμα και παρακολουθούμε. Δεν λείπουμε ποτέ. Όχι. Τώρα νομίζω. Είχαμε μάναγερς που έκαναν τα πλάνα και επέλεγαν, υπεδείκνυαν, γιατί τελικά η ευθύνη βέβαια ανήκει σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο. Εκτός αν υπάρχει κάποια αιτιολογημένη μειοψηφία. Τόσα εισηγούνταν και εάν είχαν αυτά που έπρεπε, αυτά που μου οφείλονται, θα ήταν πολλαπλά τα ωφέλη και για τους άλλους εργαζόμενους. Κύριε Γιατί Μαρτίνη, και οι άλλοι εργαζόμενοι που επικαλούνται κάποιοι, είναι στον Τινάν, βολευτήκανε με την πώληση, με την αρπαγή. Κύριε Μαρτίνη, διαμαρτύρονται από τη ξέρω. Από το αντικείμενο της ερώτησης. Λέτε ότι σας πρότειναν οι μάνατζερ. Από όσο γνωρίζω, στα δημόσια νοσοκομεία κανείς μάνατζερ δεν λειτουργούσε τότε. Άρα καταδεικνύεται ότι λειτουργούσατε με καθαρά ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια. Πάμε παρακάτω, λοιπόν. Πάμε παρακάτω, κύριε Μαρτίνη. Δεν αναφέρομαι βέβαια στους μισθούς ενός εκατομμυρίου. Τα είπε ο κύριος Βλάχος προηγουμένως. Αυτό χρειάζεται. Αστήλειπτη για την πραγματικότητα. Θέλω να πω, κύριε Αυτό Μαρτίνη, δεν πρόκειται να αποκαλυφθεί γιατί δεν ποτέ. Είδατε πώς αμείβετε εσείς και η σύμβουλή σας ένας διευθυντής λογιστηρίου ενός πανεπιστημιακού νοσοκομείου και να πείτε ότι εμείς θέλουμε να δουλέψουμε με ταχύτερους ρυθμούς, ας διπλασιάσουμε το μισθό, αλλά τον εφταπλασιάσατε ή τον οχταπλασιάσατε. Να πάμε παρακάτω λοιπόν, κύριε Μαρτίνη, γιατί κάπως φτάσαμε στην ανάγκη πληστηριασμού του Ερίκος Ντινάν, τον οποίο κατηγορείτε και συμμετείχατε στον πίνακα κατάταξης. Λοιπόν, πώς πιστεύετε ότι μπορούσαν
να αντιμετωπιστούν οι οφειλές 300 εκατομμυρίων ευρώ που είχαν δημιουργηθεί προς τρίτους, προς το κράτος και γενικότερα επί των ημερών της δικής σας διοίκησης σε μια δύσκολη οικονομική συγκυρία για τη χώρα. Ποια ήταν η αντιπρότασή σας, αν προσπαθήσετε να τηλεοποιήσετε και ποια ήταν τα αποτελέσματά της. Δηλαδή, βρήκατε κάποιους ενδιαφερόμενους, ας πούμε, να δώσουν περισσότερα από τα 115 εκατομμύρια που ήταν το τελικό τίμημα. Τώρα γίνεται, αν με επιτρέψετε, σε μένα φαίνεται ένα λογικό άλμα. Διότι εγώ ισχυρίζομαι και αυτό αποδεικνύεται ότι εάν είχαμε ανάλογη μεταχείριση με τα ομοειδή νοσοκομεία που ήταν Παπαγεωργίου, Ωνάσιο, Δυνάν. Και Μαρτίνη, πώς είναι δυνατόν να έχετε ομοειδή αντιμετώπιση όταν δίνατε μισθούς 16.000. Έδιναν τα νοσοκομεία του δημοσίου μισθούς 16.000. Να ολοκληρώνουμε στην πώς θα αντιμετωπιστείτε κατά τον ίδιο τρόπο. Να ολοκληρώνετε. Να ρώτησα εσάς, κύριε Λάπα. Να ολοκληρώνετε. Σας παρακαλώ. Sui generis νοσοκομεία είναι τρεις στην Ελλάδα. Κατά Λοβέρδο. Ωνάσιο, Ερίκος Δυνάν και Παπαγεωργίου. Πόσα χρήματα πήρε το Ωνάσιο, προς Θεού, πολύτιμες υπηρεσίες και έπαψε η εκροή. Το Ωνάσιο είναι ενταγμένο στο Εθνικό Σύστημα Υγείας και η υπεύθυνη λογιστηρίου δεν μπορεί να λαμβάνει πάνω από 2.000 ευρώ μισθό. Και πολλά λέμε. Να μην συγκρίνουμε ανώμια πράγματα. Ακούστε κάτι. Συγγνώμη τώρα, παιδιά, δεν έχει ολοκληρώσει την απάντηση. Γιατί δεν προτείνατε να ενταχθεί στο ΕΣΥ σε καμία από τις προτάσεις σας, κύριε Μαρτίνη. Συγχωρείτε. Και θέλατε απλά χρηματοδότηση. Δεν κατάλαβα. Γιατί δεν προτείνατε σε καμία από τις προτάσεις σας να ενταχθεί το Ερίκος Δυνάν στο ΕΣΥ όπως εντάχθηκε το Ωνάσιο και ζητούσατε χρηματοδότηση. Αυτό σας ρωτάω. Και διευκόλυνση. Έχει ενταχθεί στο ΕΣΥ το Ωνάσιο. Δεν έχει ενταχθεί, αλλά εντάξει. Όπως ένα άλλο νοσοκομείο, εν πάση περιπτώσει. Δεν είστε. Πλαίσιο, ναι, δεν έχει ενταχθεί. Δεν είστε. Το Παπαγεωργίου και τόσα άλλα νοσοκομεία. Ούτε το Παπαγεωργίου. Ούτε που είναι δωρεές, κύριε Μαρτίνη. Τώρα κολλήσατε σε ένα. Λοιπόν. Τρία είναι. Λοιπόν, δεν ζητήσατε κάτι ανάλογο. Εσείς ζητούσατε λοιπόν να σας χρηματοδοτήσει ένα κράτος και ένας προϋπολογισμός που είχε να αντιμετωπίσει τα φαινόμενα της κρίσης και τη στενότητα της κρίσης. Με συγχωρείτε. Όταν πουλήθηκε 115 εκατομμύρια με τον γνωστό πληστηριασμό το Ερίκος Δυνάν, γνωρίζετε να μας πείτε ποια ήταν η χρηματιστηριακή αξία των ανταγωνιστικών ομίλων του Υγεία, του Μετροπόλιταν και τα λοιπά. Η τρέχουσα χρηματιστηριακή αξία. Γιατί εφόσον είπατε ότι ήσασταν στον ανταγωνισμό, σίγουρα θα ήσασταν ενημερωμένος. Με θεωρούσαν ανταγωνιστή. Αλλά... εκεί οι τράπεζες, για κάποιο λόγο, δεν τους κλείσανε. Δεν κάποιοι... κάποια κριτήρια τραπεζικά, λοιπόν, κάποια πολιτική βούληση να σωθεί κάτι. Επειδή δεν βλέπω να έχετε τα νούμερα, κύριε Μαρτίνη, σας πληροφορώ ότι την ίδια εποχή η κεφαλαιοποίηση του ομίλου Ιατρικό Κέντρο ήταν μόλις 69 εκατομμύρια και η κεφαλαιοποίηση του ομίλου Υγεία ήταν μόλις 55 εκατομμύρια. 55 εκατομμύρια. Η τρέχουσα χρηματιστηριακή αξία. Πάλι αναστάτωση. Να περάσουμε, κύριε Μπουκόρα, πώς σε ρωτήσεις, έχετε να ακόμα. Περάσουμε σε ένα ζήτημα που συζητήθηκε πολύ. Νομίζω ότι είναι τελευταία σας ερώτηση. Είναι δύο τελευταίες ερωτήσεις. Αλλά να είναι δύο αυστηρός όμως. Αυστηρός δύο ερωτήσεις, γιατί κουράστηκε. Δύο ερωτήσεις. Η μία έχει να κάνει με τα περιβόητα νοσήλια και τις εξετάσεις. Από τη μακρά σας εμπειρία στον χώρο της υγείας, κύριε. Είναι φτωχός, οποιοδήποτε ασφαλιστικό ταμείο γνωρίζει πλήρως
της καλύψης του ταμείου του και επιπλέον αν γνωρίζει και τη σύμβαση του Ερίκος Ντινάν με τον ΕΟΠΗ, τα προηγούμενα ταμεία κτλ. Και τι προσφέρουν αυτές οι συμβάσεις. Διότι εδώ ισχυρίζεστε συνεχώς ότι αναβαθμίζετε κάποια νοσήλια. Μπορώ να ολοκληρώσω μια ερώτηση χωρίς διακοπή. Αναβαθμίζετε κάποια νοσήλια, κάποιες αιματολογικές εξετάσεις που βλέπω εκατοντάδες τις κάνατε δωρεάν. Επιτρέψτε μου. Να ολοκληρώσω την ερώτηση. Μα κάνετε λάθος διατύπωση. Θα σας την κάνω αμέσως τώρα τη διατύπωση. Δεν αναβάθμιζα τα νοσήλια. Κάνατε εκπτώσεις και τα λοιπά. Αλλά την αναβάθμιση δεν την χρέωνε. Ναι, σας ρώτησα όμως, κάτι άλλο κύριε Μαρτίνη. Αν πιστεύετε ότι ένας μέσος ασφαλισμένος γνωρίζει τι ακριβώς δικαιούται είτε από την ιδιωτική του ασφάλεια είτε από την ασφάλεια του δημοσίου και μάλιστα από ένα νοσοκομείο σε θολό που λειτουργεί, δεν λειτουργεί ξεκάθαρα είτε στο Εθνικό Σύστημα Υγείας είτε στον ιδιωτικό τομέα, είναι κάτι ενδιάμεσο όπως εσείς μας περιγράφετε. Και δεύτερον, αν στείλατε σε όλους αυτούς τους ανθρώπους κάποια πιστωτικά, έστω και μηδενικά, να τους πείτε, κοιτάξτε να δείτε, η νοσηλεία σας κόστιζε 100 ευρώ, εγώ σας έκανα έκπτωση 80 ευρώ, πληρώσατε τα 20, τώρα δεν χρωστάτε 0. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Mm-hmm. Διότι σε αυτούς τους 17-18.000 που μπαίνανε μέσα, το νοσοκομείο έδινε κάρτα ότι επειδή υπάρχει αυτή η σύμβαση, επειδή μπαίνετε με αυτό το ταμείο, δεν οφείλεται σε κανέναν, ούτε σε γιατρό. Προσπάθησα δηλαδή να πατάξω, που ποτέ δεν μπόρεσα, το περιβάλλει το φακελάκι. Ναι, μισό, ναι. Τελειώσαμε. Και δεν νομίζω ότι απαντήθηκε το ερώτημα. Εσείς μας λέτε με λίγα λόγια τώρα ότι η είσοδος ήταν δωρεάν, αλλά η έξοδος, δηλαδή οι εκπτώσεις που τους κάνατε, ήταν επιπληρωμή. Αυτό μας λέτε τώρα, κύριε Μαρτίνη. Αν αυτό καταλάβατε, δεν μπορώ εντάξει, να σας λοιπόν, έχετε μια ερώτηση ακόμα και τελειώσει. Θέμα αντίληψης. Δημιουργείται η αντίληψη, κύριε Μαρτίνη, από τα όσα λέτε, ότι είχατε χτίσει ένα πλέγμα είτε δημοσίων σχέσεων, ανοίξατε ένα τεράστιο λάκκο όλα αυτά τα χρόνια, και οικονομικό, αλλά και διοικητικό, ενδεχομένως με ανομολόγητους σκοπούς, τους οποίους διερευνούμε. Σε αυτό το λάκκο κάποιοι από τον πόνο της ασθένειας, κάποιοι από άγνοια, όπως παραδεχθήκατε και εσείς προηγουμένως, κανένας δεν γνωρίζει όλες τις καλύψεις του και σε τι βαθμό είναι, κάποιοι άνθρωποι έπεσαν μέσα. Αλλά το βέβαιο είναι ότι αυτό τον οικονομικό και διοικητικό λάκκο τον ανοίξατε εσείς και η διοίκησή σας. Έχετε κάποια αντίρρηση γι' αυτό? Έχω μία απάντηση γι' αυτό. Τις ευθύνες τις δικές μου και των διοικήσεων που δεν το βλέπω μέχρι τώρα θα τις κρίνει η δικαιοσύνη και θέλω να τις κρίνει η δικαιοσύνη. Εσείς κρίνετε για πολιτικά πρόσωπα και όχι για αν έκλεψα εγώ ή οτιδήποτε. Ωραία. Ναι, όμως κύριε Μαρτίνη, όταν προσπαθείτε τα δικά σας αμαρτήματα να τα μετατοπίσετε σε άλλους, πρέπει να διερευνήσουμε. Διαμαρτύρονται οι συνάδελφοι και προς εμένα και δεν θέλω. Ευχαριστούμε πολύ για τις ερωτήσεις. Μπορούμε να ρωτήσουμε ακόμα ένα. Έχετε, ο κύριος Μορφίδης και μετά κάνουμε το διάλειμμα. 8 λεπτά, πιστεύω ότι εσείς είστε ακριβέστατος. Ορίστε, πόση ώρα, 10 λεπτά, εντάξει. Όσο ένας ομιλητής. Λοιπόν, παρακαλώ, κύριε Μορφίδη. Τα πάντα. Για να μην κουράζεστε. Δεν ακούγεται, δεν παίζει καθόλου. Κάντε μια σκάντζα εκεί. Τα πάντα τα εισηγούνταν οι μάνατζες και επ' αυτόν πήρανε αποφάσεις, παίρναμε αποφάσεις στο Διοικητικό Συμβούλιο.
Υπεύθυνος για τα οικονομικά δεν ήσασταν εσείς. Από ό,τι έχετε πει, ήταν ο αντιπρόεδρος του Ιδρύματος, ο οποίος διοριζόταν. Από το 6 και μετά. Άρα λοιπόν η ερώτηση αυτή θα έπρεπε να απαντηθεί από αυτόν και όχι από εσάς, από ό,τι καταλαβαίνω. Νομίζω ότι έχετε φωνάξει. Έχει ζητήσει το ΠΑΣΟΚ τον αντιπρόεδρο να τον ρωτήσετε επιμόνως. Και πόσο καλύτερα ήταν όταν εγώ ήμουν άρρωστος και ήταν ο κύριος Μπίκος Γεωργακόπουλος. Λοιπόν, να πάμε σε ένα άλλο θέμα. Αν με επιτρέπετε, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πότε μάθατε εσείς την ύπαρξη του μνημονίου, το οποίο υπογράφτηκε μεταξύ του Υπουργείου, του Έρικος Δινάν και της Πειραιός? Ευθέως. Ένας αποστάτης της αποστασίας του Άδωνη μου το έδωσε. Μετά που παραιτηθήκατε ή είχετε θεί εις γνώσεις σας πριν? Ήμουνα σπιτάκι μου. Είχατε ήδη φύγει. Θεωρείτε ότι είχαν το δικαίωμα τα μέλη του ΔΟΣΟΥ και ο υπουργός από την άλλη μεριά να υπογράψουν αυτή τη σύμβαση? Αυτό το μνημόνιο μάλλον. Αυτό το μνημόνιο δεν ξέρω τι θα έκανε ο κύριος υπουργός, ούτε ξέρω τις θεμητές ή αθέμητες διαθέσεις της τράπεζας. Ξέρω πως ένα δοτό συμβούλιο έχει τις αρμοδιότητες που του δίνει η δικαστική απόφαση που τον διορίζει. Αν βρείτε πουθενά κάτι παραπάνω από το κλασικό διαχείριση καθημερινή και καταστατικό και εκλογές σε 6 μήνες, και γι' αυτό ρωτάω, επειδή είπα το όνομα του κυρίου Καϊμενάκη μπροστά σε αντιπροσωπεία του Διεθνούς Ιησού Σταυρού προημερών, είπε ο άνθρωπος, βεβαίως τρέχω από δικαστήριο σε δικαστήριο, αλλά για να βγαίνουν γρήγορα οι αποφάσεις. Και είναι, θυμηθείτε, στη δουλειά σας, οπουδήποτε, προηγούμενο δοτών διοικήσεων σε σωματείο επί 6 χρόνια, 4-5. Όχι, δεν είναι. Ναι. Στο μνημόνιο αναφέρεται το εξής καταπληκτικό. Ο σκοπός του μνημονίου είναι η λήψη μέτρων αναγκαστικής εκτέλεσης και ο πληστηριασμός. Με αυτή τη φράση, κατά τη γνώμη σας, δεν είναι σαν να συνομολογεί το Έρικος Δινάν? Γενικώς, μην κουράζεστε, με το μνημόνιο παρεδόθη τον Δινάν εκεί που οπουδήποτε θα ήθελε η όποια ηγεσία ή από όποιον παίρνανε εντολές. Ωραία. Να πάμε σε ένα άλλο θέμα. Το Έρικος Δινάν, ως γνωστό, δημιουργήθηκε μέσω της εκποίησης κληροδοτημάτων του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Τριών κληροδοτημάτων. Ποια ήταν αυτά τα τρία κληροδοτήματα και τι απέφεραν στον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό? Τα κληροδοτήματα, το ένα ήταν σε μετρητά, που επιτρέψτε μου το ελληνικό, το ανακάλυψα εγώ τυχαία μέσω διπλωμάτη φίλου μου που ήταν στην Ελβετία. Το Δελιγιώργη ήταν σε χρήματα. Δεν θυμάμαι να σας πω ακριβώς πόσα. Αρκετά. Το άλλο ήταν το Παλάδιο, το ξενοδοχείο, το οποίο πέρασα τον παθόν μου τον τάραχο για να το αδειάσω, επειδή απέδιδε 120.000 δραχμές. Και αν μπορέσαμε να τους βγάλουμε, ήτανε διότι μέσα στην ασυδοσία που τους έδινε η στενή γνωριμία
με επιφανή πολιτικό πήγανε και ξυλώσανε μερικά από αυτά που είχαν κριθεί από το Υπουργείο Πολιτισμού ως μέσα και έξα διατηρητέο και έτσι μπόρεσα και τους έβγαλα. Το τρίτο του Σακελαρόπουλου έχει αναιρεθεί και το λέω, δικαστήκαμε γι' αυτό, αθωωθήκαμε, αλλά τώρα που το εφετείο το ξαναγυρίζει προφανώς στον Ερυθρό, τι θα κάνει η ημιθέα. Μετά την εκποίηση αυτών. Μετά την Μετά την εκποίηση αυτών των τριών περιουσιακών στοιχείων, το κυριότερο περιουσιακό στοιχείο του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού ήταν το Ερίκος Δινάν. Κοιτάξτε, ηθικά, ναι. Κανονικά, με τον νόμο, ο Ερυθρός Σταυρός ίδρυσε ίδιο νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου κοινοφελούς, ναι. Μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα κτλ. Και βεβαίως, όταν ελέγχονταν αποκλειστικά από μέλη που διόριζε αυτό, ναι. Μετά, βεβαίως, όχι. Υπήρξε όμως μία ζημιά, έτσι, και για τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Οικονομική. Έχασε τα τρία κληροδοτήματα και έχασε στην ουσία και το Ερίκος Δινάν. Η συνολική Ο νόμος, ο πρώτος, και δεν άλλαξε με τον 34-54, έλεγε ότι μετά από διάλυση, απέκλειε, το λέει ο κύριος Λοβέρδος, το λέει το νομικό συμβούλιο του κράτους, δεν μας αφήνανε να το πουλήσουμε, τίποτα. Δηλαδή, ως προς τα ιδιωτικά, τα κριτήρια ήταν για να εξυπηρετήσουμε παραπάνω κόσμο. Ως, ή να δώσουμε παραπάνω μισθούς, αν θέλει ο κύριος βουλευτής. Ως προς τα άλλα τα κριτήρια, ήταν δεσμευμένο κρατικό, δεν μπορείς να το κάνεις τίποτα. Ο Ροκφέλλερ να ερχόταν και να σου έδινε 5 δισεκατομμύρια, ο κύριος Λοβέρτος δεν πωλείται, διαλύεται. Και αυτό αλλάζει τις ημέρες που φεύγει. Συγγνώμη για τη φωνή, αλλά γέρασα για τον Δινάν. 55 χρόνια είμαι στον Ερυθρό Σταυρό και θλίβομαι ως πολίτης. Όταν παρατάξεις που οδήγησαν την Ελλάδα εκεί που δεν οδήγησαν, σε πολύ ψηλό σημείο, φτάνουν τώρα να προσβάλλουν μέχρι και τον ιδρυτή τους ουσιαστικά. Μπορείτε να αποτιμήσετε το μέγεθος της οικονομικής ζημιάς σας για το Σταυρό? Ειλικρινώς όχι. Πιστεύετε ότι υπάρχει και ηθική ζημιά, δηλαδή στη φήμη του και στην αξιοπιστία του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, ηθική απαξία, εξαιτίας της όλης αυτής της ιστορίας? Όχι. Διάφορα δημοσιεύματα που θέλανε να αλώσουν τον Ερυθρό Σταυρό για να μπορέσουν να αλώσουν και τα Δινάν και να μπορέσουν να εκμεταλλευτούν και το Ασκληπείο, διοχέτευαν ότι το Δινάν εξακολουθούσε να τρώει λεφτά του Ερυθρού Σταυρού. Αντιθέτως, εντός εισαγωγικών το λέω εγώ, γιατί προέχει η ιδιότητά μου του μέλους του Ερυθρού Σταυρού, το Δινάν στην πορεία ενίσχυσε. Και ο κύριος Στεργίου που θα φωνάξετε αύριο ήθελε να πουλήσουμε τον σταθμό πρώτων βοηθειών, που κατά παράκληση κάποιων κυβερνήσεων είχαμε παραχωρήσει στο Κανά, να το πουλήσουμε για να τα πάρει το Δινάν. Και δεν το έκανα ποτέ.
Υπάρχουν επανειλημμένες οχλήσεις του κύριου Στεργίου. Μάλιστα. Και να κλείσω και να είμαι εντάξει απέναντι στον πρόεδρο με ένα τελευταίο ερώτημα, ένα τελευταίο θέμα. Γνωρίζετε την κυρία Χριστίνα Αποστολού? Είναι η πεθερά του κυρία Γραμμόπουλου. Ήταν υπάλληλος στο γραφείο σας? Το θυμάται το γραφείο μου? Δεν ξέρω. Εγώ έχω... Η απάντησή μου είναι αν το θυμάται το γραφείο μου, γιατί ήρθε μια φορά. Άρα λοιπόν... Εσείς το θυμάστε? Το γραφείο μου? Όχι, θυμάστε αν η κυρία Αποστόλου ήταν υπάλληλο στο γραφείο σας? Η απάντησή μου ήταν αυτή, κυρία Καραδία. Άρα λοιπόν, εγώ έχω μια σύμβαση που έπιασε δουλειά το 2009 και μια καταγγελία της σύμβασης το 2011. Για δύο χρόνια λοιπόν λέτε ότι δεν εμφανίστηκε στη δουλειά της και πληρωνόταν τα 3.000 περίπου που είχε ως μισθό. Αυτό λέω. Και επίσης προσελήφθη στην ηλικία των 63 ετών και καταγγέλθηκε η σύμβασή της όταν ήταν 65. Άλλος θα συνδράμει. Αυτά από μένα, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αν θέλετε για τα πρακτικά... Καμιά 70 ονόματα που πρότεινε ο Κουρουμπλής. Να τα δώσω? Ωραία, θα τα δώσω αμέσως μετά. 72 ακριβώς. Και τρεις σελίδες, ο και τρεις σελίδες που διόρισε ο Σταϊκούρας. Έχω και του Καμένου να τα δώσω. Τρεις σελίδες Σταϊκούρας. Έχω και του Καμένου να τα δώσω. Ωραία, βεβαίως. Μερικά από αυτά διορισμοί. Μερικά από αυτά διορισμοί. Λοιπόν, τελειώστε κύριε Μορφιδή. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν ακούγεστε. Κάνουμε ένα διάλειμμα 10 λεπτών για ανάπαυλα. Παρακαλώ. Μια ανάπαυλα και μετά. Παρακαλώ. Μην πέφτετε όμως στην παγίδα που είπαμε να την αποφύγουμε την παγίδα αυτή. Σας παρακαλώ, κανείς δεν έχει τον λόγο. Δεν κάνετε διάλογο. Δεν ανοίγουμε την κουβέντα αυτή. Εδώ όλα τα ονόματα όλων. Όλα. Ξεχάσαμε τι είπαμε στην αρχή της διαδικασίας, ότι αυτό το θέμα αφήστε το για την επόμενη φορά, να πάρουμε τη γνώμη. Θα το λύσουμε τώρα, κύριε Πρόεδρε. Ή αναγνωρίζει τη λίστα, τώρα. Αν υπάρχει αντικείμενο να πάει στην Ευρωπή, ή δεν την αναγνωρίζει. Τώρα. Να πάρετε και την ευθύνη, ότι αυτό δεν είναι προσωπικό δεδομένο. Και εγώ ευχαρίστω την αναγνωρίζει. Εγώ μέχρι το πρωί να λέω τα ονόματα. Ξέρετε τι ονόματα θα πω. Τη φέρετε ο ίδιο. Σας παρακαλώ. Αυτό φέρνει στα κτίμια τώρα. Κάναμε μια συμφωνία στην αρχή της διαδικασίας. Σας ζητώ να τη σεβαστούμε όλοι. Λοιπόν, βλέπετε, κύριε Πρόεδρε, πόσο δίκιο είχα. Ότι πρέπει βεβαίως να ρωτήσουμε τον κύριο Μαρτίνη. Να δούμε πώς πήγαιναν με το Περιστέρι. Πηγαίναν. Εγώ βλέπω εδώ πέρα 210 και έτσι καταλαβαίνω πώς βγαίνεις πρώτος βουλευτής στη Β' Αθήνας. Καταλαβες? Γιατί κάποιοι εδώ πέρα τώρα θέλουν να ακουστούν. Έτσι να ακουστούν. Αλλά θα μας πείτε μετά το διάλειμμα αν αυτά ακριβώς, αν αυτά τα ονόματα, κύριε Μαρτίνη, 200 από έναν. 200. Από την αδερφή του άλλα. Δηλαδή ο καθένας έβαζε και από το ΣΟΗ έστειλε δικά του σημειώματα. Θα μας πείτε αν είναι έτσι. Αφού πρέπει να πούμε τα ονόματα, θα μας πείτε. Να δούμε ποιος είναι ο πρωταθλητής. Ποιος είναι ο αρχιερέας του Ρουσφετιού. Εδώ πέρα έχει όνομα. Έχει όνομα και επίθετο. Έτσι. Έχει όνομα και επίθετο. Ο αρχιερέας του Ρουσφετιού. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλώ. Αναγνωρίζει τις λίστες, κύριε Πρόεδρε. Ανοίξαμε την πύλη της κολάσσας, μου φαίνεται. Καλό ότι δεν αναγνωρίζει τις λίστες. Δύο λεπτά τώρα. Πώς θα αποφανθεί. Τους ιερείς και τους διάκονους. Πώς θα όλοι μαζί. Έτσι. Κύριε, παρόντες της Επιτροπής. Έτσι. Εγώ δεν μίλησα. Κύριε Μαρτίνη, έχει το λόγο και μετά το διάλειμμα. Εγώ δεν μίλησα. Ούτε ανεγνώρισα, ούτε απέριψα κάτι που δεν ήταν από μένα. Δεν παίρνανε. Κύριε Μαρτίνη, δεν παίρνανε αυτόν την... Συγγνώμη, έχετε διάλογο και δεν το ξέρω. Να πήγατε ένα πρόβλημα. Έχουμε διάλειμμα. Σας παρακαλώ. Τελειώσατε, κύριε Μαρτίνη, πήρατε το λόγο. Τελειώσατε. Όχι. Αλλά στον κύριο Μαρτίνη πηγαίνουν τα ρουσφέτια. Όχι. Δεν πηγαίνουν στο σημερινό τα ρουσφέτια. Να μας πει. Ναι, βέβαια. Δεν ακούγεται κανένας. Θα σας χωρίσω. Όπως κάνουν οι θα σας χωρίσω. Θα σας χωρίσω αυτούς τους δύο. Κάτι αλλού.
Παρακαλώ και ίσως έχει σημασία. Λοιπόν, έχετε ένα λεπτό να πείτε κάτι και θα κλείσουμε πάμε για διάλειμμα. Θα απαντήσω αυτό. Απαντήστε, απαντήστε. Λοιπόν, απαντήστε. Δεν ξέρω. Ωραία. Εάν είναι και ο κύριος Κουρουμπλής, όπως δεν ξέρω αν είναι και άλλοι. Όμως, ο Κουρουμπλής Πασόκ ήταν κάθε τόσο στο γραφείο μου και όταν πήγε στο ΣΥΡΙΖΑ, άρχισε να με βρίζει. Ευχαριστώ. Εντάξει. Ωραία, λοιπόν, διάλειμμα 10 έως 12 λεπτά. Θα κάνουμε έτσι, κύριε Πρόεδρε. Διάλειμμα, οπωσδήποτε. Όχι, λέω ερωτήσεις. Α, καλά, εντάξει.